Προσέξτε κύριε την ποιότητα. Είναι πραγματική νάιλον. Εξαιρετική κάλτσα. Και αθάνατη. Ναι, βρε παιδάκι μου. Και εξαιρετική και αθάνατη και νάιλον και όλα αυτά καλά είναι. Αλλά εγώ θα ήθελα καμιά κάλτσα έτσι πιο πηχτή. Θα μου επιτρέψετε, κυρία μου, να σας δώσω τη γνώμη μου. Επειδή λόγω της εργασίας μου συμβαίνει ίσως να έχω μια κάποια πείρα πολύ πιο μεγαλύτερη από εσάς σε αυτά τα ζητήματα. Παρακαλώ. Αυτή την κάλτσα θα πάρετε. Εκτός πια αν δεν σας αρέσει το χρώμα, κυρία μου. Τι χρώμα, ρε παιδάκι. Πού το είδες εσύ το χρώμα. Ναι. Μόλις έβαλες τη χερούκλος μέσα, αμέσως η κάλτσα πήρε το χρώμα της χερούκλος. Άμα βάλω κι εγώ τη δική μου. Μη. Γιατί? Γιατί εσείς δεν ξέρετε, κυρία μου, και μπορεί να κάνετε καμιά ζημιά. Αλλά εσύ πιο μπροστά μου είπες ότι θα θάνατε. Αθάνατη μέχρι ενός σημείου, κυρία μου. Θα μου επιτρέψετε, κυρία μου, σε αυτό το μάτιο κόσμο όλα λίγος πολύ είναι θνητά και φθαρτά. Τέλος πάντων, υπάρχει τώρα καμιά κάλτσα που να είναι κάλτσα. Δηλαδή να είναι κάλτσα που να μπαίνει μέσα το πόδι και να λέει «Α, μάλιστα. Τώρα μπήκα σε κάλτσα». Δηλαδή θέλετε σε πιο πικρή πλέξη, Γεια σου. Ορίστε, πέρασα. Ορίστε. Αυτή βέβαια η κάλτσα είναι κάπως σε δευτερότερη ποιότητα, αλλά είναι επίσης γερή και καλή κάλτσα. Για βάλει τη χερούκλα σου μέσα να δούμε τι γίνεται. Ορίστε. Είναι από ζωικό μετάξι. Πολύ καλή κάλτσα. Εξαιρετική κάλτσα. Καλή όμως φαίνεται. Ποιος? Η χερούκλα σου. Μα βέβαια. Δεν γίνεται να μην φαίνεται. Καθόλου. Καθόλου. Δηλαδή θέλετε τελείως αδιαφανείς κάλτσες. Τελείως. Μόνο οι βαμβακερές κάλτσες είναι τελείως αδιαφανείς. Πώς είναι, βαμβακερές. Όπως αγαπάτε. Πόσα ζευγάρια θέλετε? 4. Μισό λεπτό. Είναι εξαιρετική ποιότητα. Και είναι οι τελευταίες που μας μείνανε. Είχαμε φέρει προχθές 3 δωδεκάδες και εξαντληθήκανε. Κοιτάξτε, είναι πολύ καλό πράγμα. Ορίστε παρακαλώ. Μην μου λες παιδάκι μου. Ορίστε. Αυτό εκεί τι είναι. Ποιο? Αυτό. Σοβαρός. Βεβαίως. Και το φοράνε. Φυσικά το φοράνε. Και γιατί το φοράνε. Αυτό και το φοράς και δεν το φοράς το ίδιο. Μέγα εσύ είσαι κύριε. Διπλώσουμε και εσείς. Περάστε. Μάλιστα. Αυτές μάλιστα. Πόσο τις έχετε? 12 δραχμές στο ζευγάρι. Μάλιστα. Πόσες ζεύγη είπατε? 4. Μάλιστα. 4. 1, 2, 3, 4. Μάλιστα. 4. Και τα 4 κορίτσια. Και τα 4. Και δεν έχει παντρευτεί κανένα. Ούτε έχει παντρευτεί, ούτε που πρόκειται να παντρευτεί κανένα. Γιατί? Είναι άσχημες. Όχι, άσχημες δεν είναι. Μα με τα μυαλά που κουμαντάρει ο πατέρας τους. Δηλαδή αυτός είναι απόστρατος αξιωματικός και... Λοιπόν, τι? Έρχεται. Τα σέβη μου, στρατηγέ μου. Γεια σου ξενοφών. Κάτσε, στρατηγέ μου. Από εδώ ο φίλος μου ο κύριος Κουμπουρδής, ο κύριος Μπάρδας. Χαίρομαι πολύ. Και εγώ επίσης. Καθίστε, στρατηγέ. Ευχαριστώ, θα κάτσω. Και το ταυλάκι μας. Δεν θα το παίξουμε σήμερα το ταυλάκι μας. Σήμερα είναι Τετάρτη, ξενοφών. Α, ναι, ξέχασα. Την Τετάρτη ο στρατηγός την έχει αφιερωμένη στον Ποσειδώνα. Έτσι, στρατηγέ μου. Μια φορά την εβδομάδα και συγκεκριμένως κάθε Τετάρτη πηγαίνω κι εγώ τα παιδιά μου στη θάλασσα. Κάθε Τετάρτη στη θάλασσα, κάθε Σάββατο βράδυ στον κινηματογράφο, κάθε Πέμπτη απόγευμα στο μουσείο. Υπάρχει δηλαδή πρόγραμμα που τηρείται με θρησκευτική ευλάβεια. Έτσι, στρατηγέ μου. Πρόγραμμα. Βεβαίως πρόγραμμα. Εμένα κύριε μ' αρέσει η τάξη και η πειθαρχία. Με την τάξη και με την πειθαρχία έζησα ολόκληρη τη ζωή μου. Δεν μπορεί λοιπόν τώρα στα γεράματα. Μα να μην σας κρατώ ορθίους. Χάρηκα πάρα πολύ. Εγώ επίσης. Γεια σου ξενοφών. Και όσο για το ταυλάκι μας αύριο. Αύριο το προβλέπει το πρόγραμμα. Έτσι, στρατηγέ μου. Βεβαίως. Αλλήμωνο. Καλός είναι τροβάρα του, αλλά έμεινε ταξίαρχος. Η οικογένειά του δεν είναι οικογένεια, λόγος είναι. Έτσι τους έχει. Κιχ δεν κοντά να κάνουνε. Όταν τους βγάζει περίπατο, δεν τους βγάζει σαν οικογενειάρχη στην οικογένεια. Σαν δημιουργήτη στη δημιουργία. Δεν ξέρω μάλιστα αν δεν τους πηγαίνει και με βήμα. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Τι συμβαίνει κύριε? Τίποτα, κύριε. Πήγαινε στη δουλειά σου. Γιατί πειράξα κανένα? Μάλιστα. Ποιον? Εμένα. Τι να σας πω, κύριε.
Μπρος, μάρς. Δεν σπρώχνω εγώ, κύριε. Οι πισινοί μου με σπρώχνουν. Τότε να πείτε στους πισινούς σας να μην σπρώχνουνε, γιατί χάσατε την υπομονή τους οι προστινοί σας. Μα μήπως φταίνε κι αυτοί. Οι πισινοί τους σπρώχνουν. Έτσι είναι οι ουρές, κύριε. Αν ενοχλείς θα πάρει ταξί. Τι να σου πω, παιδάκι μου, δεν θες εσύ. Φταίω εγώ που κάθομαι και μιλάω με τον πισινό μου. Ένα, σιγά, σκοτωθείτε. Σιγά κοπέλα μου, σιγά παιδάκι. Σιγά τα ρούχα, όλος ο κόσμος. Προχωρήστε στον διάδρομο. Προχωρήστε κύριε στον διάδρομο. Ορίστε κύριε, προχωρήστε στον διάδρομο. Πού προσπαθείς να πας, Χριστιανέ μου? Να προχωρήσω, κύριε. Πού να προχωρήσεις? Στο διάδρομο. Ποιο διάδρομο? Βλέπεις εσύ κανένα διάδρομο? Πού στο διάδρομο τον είναι στο διάδρομο? Γιατί αν εννοείς αυτό εδώ διάδρομο, σε πληροφορώ δεν είναι διάδρομος, είναι ο Σέρκος. Καλά, ρε κύριε, μην κάνετε έτσι. Δεν σας πιάσαμε και από τη μύτη. Μόνο από τη μύτη δεν με πιάσετε. Από όλες τις άλλες μεριές με πιάσατε. Για κοίτα ένας άνθρωπος. Τράβα το καλάμι σου, παιδάκι μου. Μου ψαρέψεις κανένα μάτι. Και σάρπαξα. Κύριε. Εμένα μιλάτε. Δικό σου είναι αυτό το χέρι που κρατάω. Ποιο χέρι? Πού είναι τα χέρια σου, Χριστιανέ μου? Να τα. Πιανούνε αυτό το χέρι. Αυτό το χέρι που κρατάω, πιανούνε. Τι συμβαίνει, τι τρέχει? Δικό σου είναι αυτό το χέρι. Ορίστε. Το χέρι, ο δικό σου είναι αυτό. Ορίστε. Είναι λίγο βαρύκος ο κύριος, μιλήστε του πιο δυνατά. Το χέρι! Άιντε πάντω σε καμιά τσέπη να σκάσουμε από αυτό. Έλα, κάντε γρήγορα γιατί μου φαίνεται κάποιος έρχεται. Άντε πέστε να τελειώνουμε. Μην πάτε μακριά. Στάσου, Χριστιανέ μου, να στρώσω, θα γεμίσει σάμο. Έβλεπα τη μικρή τώρα που άλλαζε. Και λοιπόν. Έγινε και αυτή σωστή γυναίκα. Και τι θέλεις να γίνεις, σωστός άντρας? Δεν με κατάλαβες. Δεν σε κατάλαβα. Αλλά έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Οι μικρές μεγαλώνουν και γίνονται γυναίκες. Ξέρεις εσύ καμιά μικρή που να μην είναι μικρή? Πώς περνάνε όμως τα χρόνια. Μη λες κοινοτυπίες ευτέρπη. Χρόνια είναι και περνάνε. Αν δεν περνούσαν τα χρόνια θα ήμασταν ακόμα στο 800 π.Χ. Τι θέλεις δηλαδή, Χριστιανέ μου, να μην μιλάμε πια καθόλου? Να μιλάμε ευτέρπη. Να μιλάμε όμως αηδίες. Πολύ καλά. Ας βοηθούμε τελείως να ησυχάσουμε. Πολλοί δεν απομακρυνθήκανε. Μην κρατηγόσαστε τόσο πολύ. Γυρίστε πίσω.
Τώρα, αν σου πω κάτι, θα θυμώσεις? Αναλόγως. Πού ξέρω τι θα μου πεις. Μπορεί να μην πεις βλάκα. Θα θυμώσω. Πώς θα θυμώσω. Όχι, για τα παιδιά θέλω να σου πω κάτι. Τι. Μεγαλώσαν τα παιδιά μας, Χαρίλε. Και λοιπόν. Ξέρεις πόσο είναι η Ελένη μας? 26. 26 η Ελένη, 23 η Κατίνα, 20 η Μαρία και 15 η Αγγελική. Και λοιπόν. Του χρόνου θα είναι 27 η Ελένη μας. 24 είναι η Κατίνα, 22 η Μαρία και 16 η Αγγελική. Ακριβώς. Και τι θέλουμε να αποδείξουμε αυτό? Ότι κάθε χρόνο τα κορίτσια μας θα είναι ένα χρόνο μεγαλύτερα. Δεν θέλουμε να αποδείξουμε τίποτα, καημένε Χαρίλε. Άλλο θέλω να πω εγώ. Τότε που θες να πεις άλλο, γιατί λες αυτό που λες και δεν λες το άλλο κατευθείαν να ησυχάσουμε. Θέλω να πω τι σκέπτεσαι τέλος πάντων. Για ποιο πράγμα? Για το μέλλον τους. Τι βλέπεις για το μέλλον τους? Και τι να δω δηλαδή. Τι είμαι εγώ για να βλέπω το μέλλον? Τσιγκάνα του κογίδησα. Είσαι πατέρας, Χαρίλε. Και σαν πατέρας κοριτσιών που έχουν φτάσει πια στην ηλικία του γάμου, έχεις νομίζω υποχρέωση να αρχίσεις να φροντίζεις για το μέλλον τους. Να αρχίσω. Να αρχίσω τώρα να φροντίζω. Αν με έχει φροντίσει άλλο πατέρα όσο έχω φροντίσει εγώ. Τι άλλο δηλαδή μπορεί να κάνει ένα πατέρα για τα κορίτσια του από ό,τι έχω κάνει εγώ για τα δικά μου? Εστερήθηκα τον πάντο για να καταφέρω να τα μορφώσω όπως ήθελα. Τα έμαθα ξένες γλώσσες, τα έμαθα μουσική, εστάθηκα και στέκομαι ακόμη από πάνω του ακίνητος φρουρός και ακούραστος εμπνευστής των υγιών ηθικών αρχών από τις οποίες πρώτος εγώ εμφορούμε και έχω την εντύπωση ή μάλλον τη βεβαιότητα ότι οι κόρες μου, όπως είναι τώρα άψογες ως κόρες, θα είναι αύριο άψογες ως σύζυγοι και ως μητέρες. Τι άλλο ήθελες να κάνω δηλαδή? Όλα αυτά καλά και άγια είναι και τα ξέρω. Και μπράβο σου και μπράβο τους και μπράβο μας. Αλλά τα κορίτσια έτσι όπως τα έχουμε περιορισμένα. Θέλω να πω, πώς θα βρεθεί ο άνθρωπος που θα ενδιαφερθεί αφού εμείς ζούμε έτσι όπως ζούμε και τέλος πάντων δεν κυκλοφορούμε στον κόσμο? Πώς δεν κυκλοφορήσουμε δηλαδή? Να τους φορέσουμε από αυτά τα νάιλον τα διαφανή που τα φοράς και αντί να αντιθείς γδίνεσαι περισσότερο και να βγούμε στο ζάπι και στο σύνταγμα και να φεράσουμε εδώ οι νύφες καλές? Εγώ ένα ξέρω, Χαρίλα. Τι? Η Πόπη. Ποια Πόπη? Η γειτονισά μας, η κόρη της Παγώνας. Αυτό το τσουλάκι που γυρίζει με τον ένα και με τον άλλον. Αυτό το τσουλάκι, μάλιστα. Που ούτε μόρφωση είχε, ούτε πιάνο ξέρει, ούτε γράμματα και ούτε είχε πατέρα να ενδιαφερθεί όπως ενδιαφέρθηκες εσύ για τις δικές σου τις κόρες. Λοιπόν, τι έκανε η Πόπη? Παντρεύεται. Και όχι μόνο παντρεύεται, καλοπαντρεύεται. Παίρνει ένα παιδί πρώτης τάξεως. Για εσάς τώρα γυναίκα, τι θέλεις να πεις δηλαδή? Ότι επειδή η Πόπη παντρεύεται πρέπει να ξαμολύσουμε κι εμείς τις δικές μας στους σκοτεινούς τους δρόμους και στα πάρκα ώσπου να βγουν ένα γαμπρό? Όχι, βρε φτέρπη. Εγώ γεννήθηκα με καθαρό αυτό εδώ και με καθαρό θα πεθάνω. Τα κορίτσια μου θα τα δώσω σαν κορίτσια και όχι σαν πεπόνια με τη βούλα. Ορίστε κύριε, περάστε, δοκιμάστε και αν σας αρέσει κρατήσατε. Στάσου, βρε Χριστιανέ μου, μην εξάπτεσαι. Δεν σου είπε κανείς τέτοιο πράγμα. Άλλο λέω εγώ. Πάλι άλλο λες. Άμα μα λες όλο άλλο, τότε πώς θα συνοηθούμε? Εγώ λέω να τα βγάλουμε και λιγάκι στον κόσμο. Να τα βγάλουμε και λιγάκι παρά έξω. Να τους φορέσουμε και κανένα φουστανάκι, ξέρω εγώ, λίγο πιο... Άσε με ρε φτέρπη, άσε με να χαρίσεις. Εμπρός, ελάτε έξω. Ήταν ζεστή η θάλασσα. Θαύμα όνειρο. Πού έχει τα παπούτσια μου? Πίσω από το καλάθι. Κύριε με τη βάρκα. Λεβεντόπεδο με τη βάρκα. Τι τρέχει ρε κύριε? Φύγε από κύριε. Και γιατί να φύγω δηλαδή? Γιατί έτσι μου γουστάρει. Και τι σε βάλανε σένα δηλαδή? Αγροφύλακα στα φύκια? Πρες το διάλογο εκεί που θα μου πεις εξυπνάδες. Τώρα φεύγεις ή δεν φεύγεις? Τι να σου πω ρε γέρο, σέβομαι τους αιώνες σου. Χαρίλε, άστον, να φεύγει. Άντε τελειώνετε γρήγορα. Έλα να κρατήσεις το σεντόνι. Ας το διάλογο εκεί. Ας το διάλογο εκεί. Τι είπατε? Άντε φύγε ρε, τι το πέρασε κινηματογράφο. Δεν ακούς σου λέω ρε.
Κεφαλή δεξιά. Μυστήριο πράγμα λοιπόν. Καμιά φορά το ζάρι λες και το κάνει επίτηδες. Ζάρι είναι αυτό, στρατηγέ μου. Ό,τι θέλει κάνει. Ούτε στρατηγούς λαμβάνει υπόψη του, ούτε διαταγάς δέχεται από κανένας. Δεν μας διώζε, σε παρακαλώ. Μέσος. Το τάβετε θέλετε? Όχι, πάρ' το. Κύριε Πραζόπουλε. Γεια σου, Βαγγέλη μου. Τι κάνεις, κύριε Βαγγέλη μου? Καλά Τα είσαι? θερμά μου συγχαρητήρια. Σήμερα το πρωί το έμαθα και δεν ξέρεις πόσο χάρηκα. Ευχαριστώ. Και στην κόρη σου. Αμήν, να δώσει ο Θεός. Λοιπόν, άλλη μια φορά τα συγχαρητήριά μου και εύχομαι γρήγορα να γίνεις και παππούς, παππούς. Ευχαριστώ. Στο καλό, στο καλό, κύριε Βαγγέλη. Στο καλό. Κάτι συγχαρητήρια ακούω. Περί τίνος πρόκειται? Για να συγχαρώ κι εγώ δηλαδή. Η κόρη μου την αραβώνιασα χτες. Δηλαδή δώσαμε λόγο. Αλλά είναι πρώτης τάξεως παιδί. Μπράβο. Και δεν μου λες συνοικιάσιο? Όχι. Αλλά Έρωτας. έρωτας. Έρωτα, στρατηγέ μου. Κάτι ξέραν οι αρχαίοι Έλληνες που τον είχαν τον έρωτα Θεό. Θεός είναι ο έρωτας. Ο Θεός των φτωχοπατεράδων που έχουν κορίτσια να παντρέψουν. Άμα είναι τέτοιος Θεός, να πάω να τα ανάψω κι εγώ κανένα κεράκι. Αλλά Τι άλλα? συγχωρεστάω παιδί. Α, όχι, στρατηγέ μου, θα πληρώσω εγώ αυτή τη Μα φορά. να πιάσω το τάβλι που έχασα. Άλλη φορά, δεν γίνεται. Έλα εδώ, παιδί μου. Πάρε. Τι γίνεται? Στη γεια σου ξενοφών. Και σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να τη δεις όπως το επιθυμείς. Ευχαριστώ, στρατηγέ μου, και στις κόρες σου. Ευχαριστώ. Αλλά βέβαια. Σοφόν, Μίτσο μου, συγχαρητήρια. Μπράβο, μπράβο, πρώτης τάξεως παιδί. Κάτσε να πάρεις ένα ουζάκι, Μίτσο. Όχι, γιατί είμαι λιγάκι βιαστικός. Αλλά μην νομίζεις πως θα την περάσεις έτσι που να έκαμε ένα ουζάκι. Θα ξυλωθείς κανονικά. Όποτε θέλεις, Μίτσο μου, όποτε θέλεις. Λοιπόν, γεια σου. Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου, γεια σου. Και δεν μου λες δεν ξενοφών. Έτσι να χαρίσεις ότι αγαπάς. Όταν λες έρωτας, τι εννοείς? Τι εννοώ? Ο έρωτας ένας είναι. Όταν λέμε έρωτα, εννοούμε έρωτα. Την είδε, την αγάπησε, ήρθε μου τη ζήτησε. Καλό παιδί ήτανε. Δεν ήταν κακό παιδί? Ορίστε. Λέω αυτό το καλό παιδί, αν ήταν κακό παιδί. Τι να σου πω, αυτά πια είναι τυχερά πράγματα. Τυχερά, βεβαίως τυχερά. Και αυτό είναι το κακό του. Ποιο? Του ότι είναι τυχερά. Το παίζεις το παιδί στη ρουλέτα. Δεν το παίζεις? Τι πράγμα? Τίποτα, κάτι δικό μου λέω. Στη γεια σου. Στη γεια σου, στρατηγέ μου. Για πες με ξενοφών. Έτσι και με συγχωρείς κιόλας για την αδιακρισία μου. Αυτό το καλό παιδί, πού την είδε την κόρη και την ερωτεύτηκε? Στα μπάνια. Στα μπάνια. Ναι. Δηλαδή στα μπελμπίξ που λένε. Ναι. Εκεί στα ανακατεμένα. Ναι. Εκεί που πάνε κάτι μαντράκα μια 5 πήγες μαζί στο πόδι. Ναι, στρατηγέ μου. Και την άφηνε στην κόρη σου να πηγαίνει και κάτω. Γιατί να μην την αφήσω? Τώρα βέβαια, καταλαβαίνω, εσύ έχεις άλλες ιδέες πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Εγώ πάλι έχω άλλες. Δηλαδή, για να μιλήσω κάπως γενικότερα, έχω την εντύπωση πως ένα κορίτσι όταν είναι ηθικό δεν έχει ανάγκη από ένοπλη φρουρά για να παραμείνει ηθικό. Και ο πατέρας δηλαδή να διαφορεί. Όχι, ποιος είπε τέτοιο πράγμα? Καθήκον του πατέρα είναι να διαπλάσει το χαρακτήρα του παιδιού του. Να του δώσει να καταλάβει ποιο είναι το καλό και ποιο είναι το κακό. Να το συμβουλεύει, να του παρασταθεί, να είναι ο προστάτης του. Προστάτης του, είδες που λες, προστάτης του. Προστάτης του, όχι χωροφυλακάς του. Αλλήμωνο, στρατηγέ μου, από τους ηθικούς που είναι ηθικοί επειδή δεν μπορούν να είναι ανήθικοι. Και από τους τίμιους που είναι τίμιοι επειδή δεν μπορούν να είναι άτιμοι. Δηλαδή, για στάσου ρε ξενοφών, γιατί δεν μου τα λες καλά. Τι δεν σου λέω καλά δηλαδή? Πρωτήθερα που μιλούσαμε για τη συγκεκριμένη περίπτωση της κόρης σου. Θυμάσαι τι μου λέγες? Πως αυτά είναι τυχερά. Έτσι δεν μου λέγες? Μάλιστα. Και εγώ σου λέω πως το τυχερό δεν ήταν να είναι ένα καλό παιδί. Αλλά ένας παλιάνθρωπος. Τότε, τι θα γινόταν τότε? Τίποτα. Πώς τίποτα? Η κόρη μου θα έδινε τα παπούτσια στο χέρι του παλιανθρώπου. Γιατί δεν θα της άρεσε της κόρης μου ο παλιάνθρωπος. Μάλιστα. Λοιπόν, γεια σου ξενοφών και σου εύχομαι να σου ζήσουν. Ευχαριστώ. Αν με επιτρέπεις, στρατηγέ μου, να σου δώσω μια συμβουλή. Παρακαλώ. Όλο το θάρρος, δηλαδή. Παρακαλώ.
στρατηγέ μου, έχεις 4 θαυμάσια κορίτσια. Ηθικά, μορφωμένα, με τρόπους, με ανατροφή. Είναι άδικο να τα έχεις έτσι που τα έχεις. Πώς τα έχω δηλαδή? Πολύ περιορισμένα, στρατηγέ μου. Άσε λίγο λάσκα τα λουριά. Κένια σου. Δεν θα το μετανιώσεις. Άντε, γεια σου. Έστω καλό. Μανώλη, Γεια σου κύριε Χαριλέ. τι γίνεται εκεί πέρα? Χαρές και πανηγύρια κύριε Χαριλέ. Χαρές και πανηγύρια. Ναι. Δηλαδή, Η κόρη του κύριου Σωτήρη του Τσαλαξή. Παντρεύεται σήμερα. Νάτι. Δες τον κύριο Σωτήρη. Καμαρώνει αγύφτικο σκεπάνι. Έρε πλάκες. συγκέσιο. Όχι, έρωτα. Έρωτας. Έρωτα, στρατηγέ μου. Έρωτας κεραυνοβόλος. Και πού κεραυνοβοληθήκανε? Εκεί στα μπάνια τα ανακατωμένα. Όχι. Σε ένα πάρτι. Πάρτι. Ναι, τι πάρτι. Ένα από αυτά που, πώς τα λένε, που πάνε τα αγόρια και κορίτσια και χορεύουνε rock and roll. Και πώς το λένε το χορό ρε, που χόρεψε η κόρη του Σωτήρη και καλοπαντρέψε? Rock and roll. Το ξέρεις, στρατηγέ μου. Δεν είναι αυτός που αρπάζει ο καβαλιέρος σαν παιχνιβάλι στην τάμα του και της φέρνει το κεφάλι κάτω και τα πόδια πάνω? Ακριβώς. Ακριβώς. Ωραίος χορός. Θα ήθελα να τον χορέψω κι εγώ. Αλλά με αυτόν που τον εφεύρε. Να τον αρπάξω. Είσαι υπερβολικός, καημένε Χαρίλε. Είσαι υπερβολικός και πρέπει να το παραδεχτείς. Κι άλλοι πατεράδες έχουν κορίτσια. Κι άλλοι πατεράδες είναι αυστηροί. Κανένας όμως δεν σε φτάνει εσένα. Άντε να τις ξαμολύσουμε. Να τις δώσουμε, να τις εξαχρειώσουμε, να τις στείλουμε στα μπενμίξ τα ανακατωμένα και στα πάρτι που χορεύουν rock and roll με τα πόδια πάνω. Τι να σου πω. Εσύ μια φορά από λόγια δεν παίρνεις. Κάνε λοιπόν ότι καταλαβαίνεις. Ετοίμασε όμως και ένα μεγάλο ράφι για να τις ακουμπήσεις. Και αν θέλεις να ξέρεις, θα έπρεπε να το έχεις ετοιμάσει κιόλας γιατί η ώρα της μεγάλης πλησιάζει. Τι πλησιάζει? Τι θέλεις να πεις? Όχι πες, τι θέλεις να πεις? Τι να σου πω, μωρέ Χαρίλε, σαν πως μπορεί και να σου μιλήσει κανένας. Εσύ, μόλις πάω να ανοίξω το στόμα μου, γουρλώνεις τη ματάρα σου, πίζεις τις φωνές και μου κόβεις τη χολή. Όχι πες. Εγώ όπως βλέπεις είμαι ηρεμότατος. Και ούτε ματάρες γουρλώνω και ούτε φορές πίζω. Ορίστε, ορίστε, ορίστε. Τι πράγμα? Πες τι έχεις να πεις. Μίλησε. Μίλησε ελεύθερα. Άνθρωπος είμαι, μπορεί και να σφάλω. Απόδειξε μου το όμως ότι σφάλω, να φροντίσω να διορθωθώ. Να διορθωθείς. Τώρα να διορθωθείς. Μα μπορούσε να διορθωθείς. Θα έπρεπε να έχεις διορθωθεί από τότε. Από πότε? Από τον καιρό που ήσουν ανθιπολογαγός ακόμα. Τότε που τράβηξες το πιστόλι να σκοτώσεις την αδερφή σου. Επειδή είσαι κοπέλα και αυτή είχε ένα αίσθημα με έναν άνθρωπο που στο κάτω-κάτω της γραφής έγινε άντρας της. Μπα, και πού ήθελες να ξέρω ότι θα την πάρει? Να μιλήσω στο δάχτυλά μου? Πώς θες να το κάνουμε, μωρέ Χαρίλε? Προηγεί το έρωτας του γάμου. Πρώτα κανείς ερωτεύεται και ύστερα παντρεύεται. Κακός. Κακός ή καλός, έτσι έκανες κι εσύ. Ή μήπως το ξέχασες? Έπρεπε δηλαδή και εμένα τότε να με σκοτώσει, αδερφός μου, επειδή σε αγαπούσα προτού να με ζητήσεις. Άλλο εμείς. Άλλο εμείς. Και γιατί άλλο εμείς? Γιατί εγώ ήμουν τίμιος άνθρωπος. Και μήπως δεν ήταν τίμιος άνθρωπος ο Μακαρίτης ο γαμπρός σου? Δεν την πήρε την αδερφή σου, Γιατί δεν μιλάς? Θα σου πω εγώ γιατί δεν μιλάς. Γιατί είσαι πεισματάρης και δεν θέλεις να παραδεχτείς το σφάλμα σου. Εγώ πεισματάρης? Πεισματάρης, Χαρίλα, πεισματάρης. Και απόδειξη είναι πως ενώ η καημένη Καλλιόπη από τότε σε συγχώρεσε και δεν σου κράτησε καμιά κακία, εσύ ακόμα της το κρατάς. Κρατάω. Τι κάνω δηλαδή? Τι άλλο θέλεις να κάνεις, μωρέ Χαρίλα? Η καημένη γυναίκα παντρεύτηκε, έφυγε, έζησε μια ολόκληρη ζωή στην Αμερική, χείρεψε, έζησε ολομόναχη στα ξένα και ενώ εκείνη σου γράψε τόσες φορές, εσύ δεν είπες ποτέ να της γράψεις ούτε μια λέξη. Ούτε μια λέξη. Λοιπόν, τι σημασία έχει αυτό? Εμένα άλλωστε δεν μ' αρέσει η αλληλογραφία. Ναι. Ξενοφών. Στρατηγέ μου. Μπορώ να σας πω ένα λεπτό? Πώς, ευχαριστώ. Σε παρακαλώ. Ναι. Εσύ τα ξέρεις εκείνα τα ρημάδια τα αμερικάνικα? Κάτι λίγα. Μπορεί να μου γράψεις ένα διεύθυνση? Πώς, ευχαριστώ. Ναι, ευχαριστώ. Κυρία Καλλιόπη, Πάπας. Πάπας.
Ναι, δηλαδή παπά λεγότανε. Αλλά φαίνεται εκεί στην Αμερική όπου βρουν παπά του κάνουν παπά. Δίσες Καλλιόπη Πας. Αυτό σωστά. Έχεις. Κάπου το έχω. Εδώ είναι. Ορίστε. Μάλιστα, μάλιστα. Μίσες Καλλιόπη Πάπας. 20 Street ε, 11 Avenue 124. Το 124 το έβγαζα κι εγώ δηλαδή. Μοιάζουν αυτά. Σικάγο. Σικάγο Ουσα. Ορίστε. Ευχαριστώ. Απ' την Καλλιόπη είναι. Απ' την Καλλιόπη. Και τι λέει? Έρχεται. Έρχεται. Και πότε έρχεται? Η Τετάρτη. Πάμε, πάμε, έλα. Είστε έτοιμοι, κυρία μου, τελειώσατε. Ευχαριστώ πολύ. Δηλαδή δεν έχει άλλους τελώνας και φαρισαίους? Όχι, κυρία μου, όχι. Thank Τελειώσατε. you. Είστε όλοι καλοί, πολύ ευγενικοί. Με υποχρεώσατε. Bye bye. Ευχαριστώ πολύ, αντίο σας. Έλα παιδί μου, πάρ' τη βαλίτσα μου. Bye bye. Αντίο σας, κυρία μου. Χαρίλαε! Well. Τι πράγμα? Για να σε δω, Χαρίλαε. Τι να με δεις ρε Καλλιόπη. Τι να με δεις. Γεράσαμε πια. No. Why? Δεν γεράσαμε, γιατί γεράσαμε? Γερνάνε μόνο όσοι θέλουν να γεράσουν. Όσοι βαρέθηκαν να είναι νέοι. Και εγώ δεν βαρέθηκα, Χαρίλαε. You understand? Εγώ και 400 ετών να πάω, δεν έχω σκοπό να το βάλω κάτω του κερατά. Άλλο ευτέρπη. Καλώς όρισες, Καλλιόπη. What is this? Μη μου πείτε ότι είναι ανοιχτιές μου αυτές. Μέγας είσαι, κύριε. Καλώς ορίσατε, θεία Καλλιόπη. Thank you. Καλέ, Χριστός και Παναγιά. Καλέ, πώς είναι έτσι τα μένα, τα έχετε? Γιατί τι έχουν. Αυτά είναι σαν να το έχουν σκάσει από το ορφανοτροφείο. Δεν σε καταλαβαίνω, δηλαδή τι θες να πεις. Τίποτα, θα τα πούμε αργότερα με την ησυχία μας. Let's go. πράγμα? Πάμε. Και τα πράγματά σου? Θα τα παραλάβω αύριο από το πρακτορείο, όσο για τα απολύτως απαραίτητα τα έχω εδώ. Πάμε. Μπρος, μάρς. Πού είστε?
Άκουσα καλά, στρατηγέ μου. Ουίσκι είπες. Ναι, ρε, σιγά μην πονάεις. Ουίσκι, γιατί? Όχι, αλλά ξέρω εγώ, στρατηγέ μου, επειδή συνήθως εσείς αυτά τα είδη δεν τα βάζετε σπίτι Βράστη πολυλογία και έπιασε ένα μπουκάλι εκεί πέρα. Τι μάρκα προτιμάτε? Ό,τι να είναι, τύλιξε το καλά, να μην θέλετε και. Αμέσως, στρατηγέ μου. Ορίστε. Γεια σου. Όμως προς Θεού, Καλλιόπη μου, προς Θεού μη μάθει τίποτα ο Χαρίλαος από αυτά που είπαμε. Γιατί αλίμονό μου. Έννοια σου, μην ανησυχείς καθόλου. Μια και το πήρα πάνω, μην ανησυχείς. Θα δεις πόσο θα αλλάξουν όλα εδώ μέσα. Αμήν, Παναγιά μου. Και πρώτα απ' όλα θα αρχίσουμε από το σπίτι. Βέβαια, δεν είναι έπιπλα αυτά. Καλέ, τι αρχαιολογίες είναι αυτές. Εγώ τι να σου πω. Μόλις ανοίγει καμιά πόρτα, κοψοχολιάζω. Γιατί νομίζω πως θα μπει ο Καραϊσκάκης αγκαζέ με τον Κολοκοτρώνη. Excuse me κιόλα, δεν πιστεύω να σου κακοφαίνεται, αλλά δεν είναι έπιπλα αυτά. Τώρα, Καλλιόπη μου, για να πούμε και του στραβού το δίκιο. Ο καημένος ο Χαρίλαος, θέλω να πω δηλαδή, με μια ξερή σύνταξη. Πώς. Εσύ και ο Χαρίλαος δεν μου είπατε ότι το σπίτι σας πρέπει να το θεωρώ σπίτι μου? Έτσι. Λοιπόν, μια και είμαι σπίτι μου, νομίζω πως έχω κι εγώ το δικαίωμα να αλλάξω μερικά πράγματα. Σαν τι να αλλάξεις δηλαδή? Να, τον βλέπεις αυτό το μπουφέ που είναι σαν μονοκατοικία? Θα φύγει, βέβαια. Και στη θέση του θα μπει ένα πάρα πολύ ωραίο μπαράκι. Ύστερα εδώ, τη σερβάντα είναι αυτή, my dear. Θα φύγει και στη θέση της θα μπει ένας μικρός μοντέρνος μπουφές. Very well. Κι όλη αυτή εδώ η παλιατσαρία, yes, θα φύγει. Θα βάλουμε εδώ ένα ωραίο σαλονάκι από αυτά τα πολύ μοντέρνα. Τα very, πώς τα λέτε εσείς εδώ, γιατί ξεχνάω πώς τα λέμε εμείς εκεί. Και το πιάνο, Χριστός και Απόστολος, επιτρέπετε πιάνο στην εποχή μας? Βάλτε αύριο μια αγγελία στην εφημερίδα ότι πωλείται πιάνο σε τιμή όσο. Στη θέση του θα βάλουμε ένα pick-up που έφερα από το Σικάγο. Yes. Κλείστε τα πατζούρια καλά. Κατεβάστε τις κουρτίνες. Να μας δει κανένα μάτι και μας μουτζώνουν με πόδια και με χέρια. Γιατί να μας μουτζώνουν? Επειδή συγχρονιζόμαστε. Προχωράει ο κόσμος, Χαρίλα, προχωράει. Προχωράει, ρε Καλλιόπη. Προχωράει. Και μια και τα έφερε έτσι κατάρα, άιντε να προχωρήσουμε κι εμείς. Αλλά να προχωρήσουμε κανονικά. Όχι με το κεφάλι κάτω και τα πόδια πάνω. Ορίστε. Μάλιστα. Μάλιστα. Τώρα πια που μάθαμε και το rock and roll, θα κάνουν ουράιδα πριν ποιος να τις πρωτοπάρει. Από γαμπρούς πια άλλο τίποτα, να φάνε και όρνηθες. Φτάνει να το αποφασίσουμε. Εμείς? Αν δεν φτάνει να τα αποφασίσουμε μόνο εμείς, Καλλιόπη μου. Πρέπει να τα αποφασίσουν και εκείνοι. Λοιπόν, Χαρίλα, σου δίνω το λόγο μου ότι σε 3 μήνες θα έχουν παντρευτεί και οι 4. Αχ, Καλλιόπη μου, ας παντρευόταν τουλάχιστον η μεγάλη. Ας παντρευόταν αυτή. Η μεγάλη, μέγας σε κύριε. Μα και τώρα αν θέλουμε την παντρεύουμε. Αν δεν θες εσύ, τε εμείς που καθόμαστε και σ' ακούμε. Έλεν. Ορίστε, θεία. Come here, please. Μια στιγμή, γιατί έχει μπλέξει το pick-up. Τι θες την Ελένη τώρα? Να διαλέξει το γαμπρό να τελειώνουμε. Τρελάθηκες. Στην Αμερική, Χαρίλα, έχω μάθει να τελειώνω τις δουλειές μου γρήγορα. Έλα εδώ, παιδί μου. Come here. Πού πας? Let me, Χαρίλα, let me. Please. Αφήστε μας μια στιγμή μόνες. Τι πάει να κάνει τώρα παραδεμάτι? Ποιος την ξέρει? Καλέ, πηγαίνετε μέσα. Please. Πήγαινε μέσα εσύ που χυθήκατε όλες έξω.
Πάμε από εκεί, θα είναι καλύτερα. Κατάλαβες τι σου? Μίλα, βρε, κατάλαβες? Ναι. Για πες μου, σ' αρέσει αυτός? Ποιος? Αυτός εκεί ο μεραχρινός με τα κατσαρά μαλλιά. Δεν σ' αρέσει. Αφού δεν σ' αρέσει, άστο να πάει στο διάλογο, γι' αυτό θα σκάσουμε τώρα. Αυτός. Ποιο? Αυτός που έρχεται εκεί πέρα ο ψηλός, με τις πλάτες, με την τσάντα στο χέρι. Τι μου και ξεμού. Μίλα, μωρέ, σ' αρέσει? Μίλα και θα μας φύγει. Ναι. Ωραία. Οκ, Διάννα. Ωραία, τι πάθαμε. Ωραία, τι την έβαζα στο σπίτι παραθεμάτου. Δεν έβαζα καλύτερα 5 τόνους δυναμίτη. Μέσα. Πώς! Μα πώς έγινε αυτό, Ελένη? Πώς ξέφυγε μέσα από τα χέρια σου? Δεν λες πως δεν τον πέτυχε τον άνθρωπο που θα τον άφηνε στον τόπο. Η ανιψιά μου και εγώ είμαστε πάρα πολύ στενοχωρημένες για αυτό που συνέβη, κύριε. Είμαστε very, πώς το λέτε εδώ εσείς, χολοσκασμένες. Yes. Σε ζητώ συγγνώμη, κύριε. Μπα! Δεν πειράζει τις ποινές, δεν ήταν τίποτα. Πω καλέ, εσείς βραχήκατε πολύ. Ελένη, σκούψε τον κύριο. Με συγχωρείτε. Αφήστε Δεσποινής, αφήστε, δεν είναι τίποτα. Πώς δεν είναι τίποτα, καλέ, εσείς γινήκατε σούπα. Βγάλτε το σακάκι σας, βγάλτε το, θα κρυώσετε. Αφήστε, μαντάμ, δεν πειράζει. Μα σας παρακαλώ, δεν μπορείτε να κυκλοφορείτε με αυτή την κατάσταση. Πάρτε το, εμπρός, έτσι. Πάρ' το, Ελένη, πάρ' το πάνω να το σιδερώσεις λιγάκι του κυρίου το σακάκι. Περάστε Όχι, απάνω. μην κάνετε τέτοια φασαρία. Καλέ, τι φασαρία, χαρά στο πράγμα. Μήπως είναι βρεμένο και το πανταλόνι σας? Όχι. Περάστε απάνω. Περάστε να πάρετε κάτι, να συνέλθετε, να καθίσετε λιγάκι. Περάστε. Please. Τώρα πάνω μας το κουβαλάει. Τώρα δεν ανοίγει η γη να με καταπιεί. Ορίστε. Please. Από εδώ. Μα δεν είναι ανάγκη. Καλέ, πώς καλέ, τι λέτε, αλίμονο. Περάστε. Please. Από εδώ ο πατέρας και η μητέρα της απρόσεκτης, ο κύριος και η κυρία Μπάρδα. Και από εδώ οι αδελφούλες της. Το όνομά σας? Ζέριγκας, Τάκη Ζέριγκας. Ο κύριος Ζέριγκας. Χαίρομαι πολύ. Χαρά στο κουράγιος, παιδί μου. Ύστερα από τέτοια καναπιάρα χέρις κιόλας, χαρά στο κουράγιος, τίποτα άλλο δεν σου λέω. Περάστε, κύριε Ζέριγκα, please. Κατίνα, πάρ' το σακάκι του κυρίου Ζέριγκα να το σιδερώσει να στεγνώσει. Μα δεν πειράζει, μην κάνετε τον κόπο. Να σας παρακαλώ. Πήγαινε, Κατίνα. Με συγχωρείτε. Καθίστε, κύριε Ζέριγκα. Μα Καθίστε, παρακαλώ. Μα καθίστε, λοιπόν. Ελένη, τι θα προσφέρεις στον κύριο Ζέριγκα? Ξέρω εγώ, ό,τι θέλει ο κύριος. Παίρνετε ένα ουισκάκι. ένα ουσκάκι το πήρα. Μια και σας δροσίσαμε απ' έξω, θα σας δροσίσουμε και από μέσα. Τι είπατε, κύριε? Όχι τίποτα, κύριε. Έλα, Ελένη, φέρε το ουίσκι στον κύριο Ζέριγκα να πάω εγώ για τον πάγο. Excuse me. Στάσου μια στιγμή να δούμε πού βαδίζουμε. Τι? Πού στο διάλογο την ταυτότητά του ζητά. Α, να, για στάσου. Α, να τη. Ζέριγκας Κωνσταντίνος. Πολιτικός μηχανικός. Μάλιστα, ό,τι πρέπει. Κοίταξε να καθυστερήσεις όσο μπορείς περισσότερο το σακάκι. Ναι. Κατάλαβες. Και βάλτε αυτά στη θέση. Ώστε ευτυχώς δεν χτύπησατε πουθενά. Όχι, τίποτα. Μόνο που βράχηκα λίγο. Δηλαδή, με αυτή τη ζέστη τι βράχηκα, μάλλον που δροσίστηκα. Ωραία. Όποτε λοιπόν ζεσταίνεστε, περνάτε από κάτω. Δεν ξέρω αν το πίνετε με σόδα. Εγώ μια φορά σας έφερα μία. Εκτός αν θέλετε νερό. Κι άλλο. Τι κι άλλο? Κι άλλο νερό να θέλει. Δεν φτάνει όσο το ρίξετε. Έλα, Ελένη, παιδί μου, σήκω. Περιπείς τον κύριο Ζέριγκα. Είστε Ζέριγκας. Ζέριγκα. Πού έχω δει το όνομά σας? Για σταθείτε. Πολιτικός μηχανικός δεν είσαστε? Μάλιστα. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ, Δεσποιμή. Μήπως θέλετε περισσότερη σόδα? Όχι, ευχαριστώ, αρκεί. Μάλιστα.
Πολιτικός μηχανικός. Μα κάπου χτίζετε τώρα. Κάπου είδα το όνομά σας. Τι χτίζετε? Όχι, εγώ έλειπα έξω, στο εξωτερικό. Πριν από 5 μήνες ήρθα στην Ελλάδα. Ίσως να είδατε μια οικοδομή που χτίζει ο πατέρας μου στο Κολονάκι. Α, στο Κολονάκι, μάλιστα. Μηχανικός είναι και ο πατέρας σας. Ναι, δηλαδή έχει και μια οικοδομική εταιρεία. Α, έχει και οικοδομική εταιρεία. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Ελένη, τι να κάνουμε, παιδί μου, για να περάσει πιο ευχάριστα η ώρα του κυρίου Ζέριγκα, ώστε να ετοιμαστεί το σακάκι του? Μα τι λέτε, προς Θεού. Please, βάλε ένα δίσκο στο pick-up. Ναι, να βάλω, να βάλω. Σας αρέσει η μουσική, κύριε Ζέριγκα? Πολύ. Αχ, εγώ τρελαίνομαι. Ροκ. Yes, rock. Σας αρέσει το rock? Πώς? Δηλαδή, το χορεύετε? Λιγάκι. Τότε θα μας κάνετε μια χάρη, κύριε Ζέριγκα. Παρακαλώ. Ξέρετε, η ανεψιά μου τώρα τελευταία το έμαθε και δεν έχει πάρει θάρρος ακόμα. Δεν έχει χορέψει ως τώρα με κανένα καβαλιέρο και νομίζει πως δεν θα τα καταφέρει. Αν λοιπόν δεν σας κάνει κόπο να χορεύατε μαζί, να δούμε πώς θα τα πάει. Πολύ ευχαρίστω. Ελένη, για χορέψε με τον κύριο Ζέριγκα να δούμε πώς θα τα πας. Έτσι μου έρχεται να τους αρπάξω όλους έναν και να τους πετάξω από το μπαλκόνι. Ψυχραιμία, Χαρίλα. Ψυχραιμία. Είδες, Χαρίλα, είδες. Ποιος το περίμενε? Το περίμενες εσύ? Μήπως αυτός το περίμενε? Και πρόσεχε, μία, Να ζήσεις. Να ζήσεις. Να ζήσετε. Ευχαριστώ. Και τι να σου πω, ρε παιδάκι μου. Δεν ήξερα πως αρέσουν τόσο πολύ τα κανάτια. Όχι κανάτι. Κιούπι ολόκληρο θα σου ρίξω. Για μην τη ζερώνεις. Ανοίξτε λίγο σας παρακαλώ. Μόνον η νύφη, ο γαμπρός και του μπαρ. Μια στιγμή. Ευχαριστώ. Λοιπόν, στρατηγέ μου, ευχαριστημένος. Ρωτάς, ξενοφών μου, ρωτάς. Πρώτη φορά που και εμένα μου ήρθαν εξάρες. Εξάρες. Στρατηγέ μου, τα θερμά μου συγχαρητήρια για την κορούλα σας. Ευχαριστώ πολύ. Συνεκέσιον. Όχι. Έρος. Ούτε. Αλλά. Κανάτι. Τι κοιτάς? Την προξενήτρα. Ποια προξενήτρα? Την κανάτι. Και τι κοιτάς? Δεν την κοιτάω. Σκέφτομαι. Τι σκέφτεσαι? Θέλω να πω δηλαδή, τώρα που πάθαμε την τέχνη, έτσι μου έρχεται να την αρπάξω, να τη σφυρίξω συχανό στο κεφάλι να αποκαταστήσουμε και τη δεύτερη. Δεν είσαι στα καλά σου, Χαρίλα. Γιατί το κανάτι απεδείχθη αλάνθαστο. Το είδαμε με τα μάτια μας. Δεν είναι κάθε μέρα τα Γιάννιου. Ρε, πού είναι η Κατίνα? Τι θέλεις? Πού είναι? Μέσα με τη θεία της, δοκιμάζει ένα μαγιό. Πήγαινε πες να αυτό. Σοβαρολογείς, Χαρίλα. Και βέβαια σοβαρό λόγο. Αν δεν πήγαινε πες να έρθει γρήγορα γιατί τώρα έχει πέρασμα. Ωραία, Χαρίλα. Ρε, άντε που σου λέω.
Για να σε δω. Α, μάλιστα. Τώρα ήρθε μια χαρά. Βέβαια. Δεν είναι τολμηρό, θεία. Και δεν έχεις ακούσει που λένε η τύχη βοηθάει τους τολμηρούς. Για να σε δω εσένα, Μαρία. Για να σας δω κι εγώ, βρε παιδιά. Ωραία, δεν είναι? Καλά, καλά, θα τα πούμε σε λίγο. Άντε, Κατίνα, παιδί μου. Βάλε ένα φουστανάκι και πήγαινε μέσα στον πατέρα σου που σε θέλει. Το δικό μου, θεία. Πολύ καλή είσαι κι εσύ. Άντε, με γεια σας. Ευχαριστούμε, θεία. Ευχαριστούμε. Τι να πούμε, Καλιώτη. Πολύ αυτά δεν είναι. Τι αυτά? Ξέρω κι εγώ να. Όλα έξω τα έχουν. Βρε, τι μου λες, αλλήμον από εμάς που πρέπει να τα έχουμε όλα μέσα. Μη στήσετε, πατέρα. Ναι. Τι με θέλετε? Δηλαδή, θέλω να πω... Εδώ μια στιγμή. Πώς φαίνεται αυτός ο νέος? Ποιο? Αυτός εκεί με το γκρίζο κοστούμι, με την τσάντα, τόσο μελαχρινός. Πώς φαίνεται? Πώς να μου φανεί, δηλαδή? Φαίνεται καλό παιδί, ναι ή όχι? Σας καταλαβαίνω. Βρε παιδάκι μου, σε ρωτάω. Φαίνεται καλό παιδί, ναι ή όχι? Πες το. Γιατί? Δεν έχει γιατί και γιατί. Φαίνεται καλό παιδί, ναι ή όχι? Ναι. Πες το ντε επιτέλους και μόλις πια τον προλαβαίνουμε. Βρε ζώα στραβωμάρα έχετε. Κόσμος περνάει από κάτω. Με συγχωρείτε κύριε, μια στιγμή κατεβαίνω. Κατάλαβες φίλε μου, τα ζώα. Μα τι έγινε, τι πάθετε? Δεν βλέπετε, πάρω λίγο να με αφήσουν στον τόπο. Ένα βήμα παραπάνω να είχα κάνει, θα με παίρνει στο κεφάλι. Το είδα. Καλά, θα δούμε έναν άνθρωπο. Ποιος θέλει να πηγαίνει στη δουλειά. Σε ζητώ συγγνώμη κύριε. Τι να την κάνω τη συγγνώμη σου, ρε. Όχι και ρε. Εγώ βλέπετε σας μιλάω με τον ευγενικότερο τρόπο. Είδατε κατέβηκα να σας ζητήσω συγγνώμη, να σας πω να περάσετε πάνω, να στεγνώσετε, να πιείτε κανένα ουίσκι, να χορέψετε κανένα ροκεντρόλ και τέλος πάντων ό,τι επακολουθήσει. Αν να χαθείς, ζών. Πρόσεξε πώς μιλάς παιδάκι μου. Τι λες τώρα δηλαδή, ρέστα εις δασιά από πάνω. Α, πάγαινε από εδώ, ρε. Α, πάγαινε μη σκώ στο χέρι μου και σκώσω μία. Τι είπες. Πατέρα, σε παρακαλώ, πατέρα. Σε μένα θα σκώσει το χέρι να μου χώσεις μία. Ναι, ρε, σε σένα. Αν θα στο κόψω από τη μασχάλη. Πατέρα, σε Άκουσες? παρακαλώ. Δεν τρώγεσαι μουρό, ρε. Κάτσε τα χέρια. Δεν τρώγεσαι μουρό. Κάτσε τα χέρια. Κοιτάω τα χέρια. Ησυχία παρακαλώ. Ένας. Δώστε μου την ταυτότητά σας. Και εσείς. Μάλιστα. Λοιπόν, εξηγήστε μου τι έγινε εδώ πέρα. Ακούστε κύριε Κόσμαν. Πρώτα. Μίστερ Πόλισμαν, excuse me. Εδώ μαζεύτηκε πολλοί κόσμος και είναι πολύ φασαρία. Ελάτε απέναντι στο σπίτι μας, να εδώ, να τα πούμε με την ησυχία μας. Εσείς τι είστε? Εγώ, άσε με εμένα, ετεροδικία. Τι πράγμα? Αφήστε με, λέω εμένα, εγώ είμαι offside. Εγώ το λέω για να σας διευκολύνω. Για να, εδώ δεν είναι αδύνατο να βρούμε άκρη, καταλάβατε. Ελάτε, περάστε σας παρακαλώ. Ελάτε και εσείς κύριε Καντρί. Please, please, έλα Χαρίλα, please, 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 please. Καθίστε. Τι να κάτσουμε, μαντάμ. Εδώ δεν ήρθαμε για να κάτσουμε. Ήρθαμε για να δούμε τέλος πάντων τι συνέβη. Τίποτα δεν συνέβη. Απολύτως τίποτα. Μια μικρή παρεξήγηση. Από μια προσεξία της Δεσποινίδος Μπάρδα από εδώ έπεσε ένα κανάτι στον δρόμο παρολίγο να χτυπήσει τον κύριο Καντρί που περνούσε εκείνη την ώρα από κάτω. Ο κύριος Καντρής Νικόλαος, εάν δεν απατώμε. Μάλιστα. Με ξέρετε? Δικηγόρος δεν είστε? Μάλιστα. Χαλέλα Χριστός και Παναγιά. Ο κύριος Καντρής είναι ένας από τους καλύτερους νέους δικηγόρους μας. Αλλά βέβαια ο άνθρωπος, παρόλο που είναι ένας ευγενέστατος κύριος, ευθύμωσε και με το δίκιο του. Και εσείς κύριε Πόλτσμαν, αν τρώγατε μια κανατιά στο κεφάλι δεν θα θυμώνατε. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Βλέπεις τι μας κάνεις, παλαιοκόριτσο. Βλέπεις τι μας κάνεις με τις απροσεξίες σου. Παρολίγο να τσακωθεί ο πατέρας με έναν ευγενέστατο κύριο όπως είναι ο κύριος Καντρής. Έλα γρήγορα, έλα, ζήτησε τη συγγνώμη. Εγώ κύριε... Σας παρακαλώ, Δεσποινής. Χαρά στο πράγμα.
Άνθρωποι είμαστε και ανθρώπινα τα λάθη. Όχι, όχι κύριε Καντρί, όχι, μην είστε τόσο πολύ επίκης. Η Κάθριν έφτεξε και πρέπει να τιμωρηθεί. Δηλαδή, συγγνώμη κιόλας. Εμένα με χρειάζεται τίποτα, με θέλετε τίποτα άλλο. Καλέ, πώς δεν σας θέλουμε, σας θέλουμε και σας παραθέλουμε. Πρώτα απ' όλα θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για την ευγενική σας μεσολάβηση και έπειτα θέλουμε να μας κάνετε την τιμή να πάρουμε ένα drink μαζί. Drink. Ναι, ένα ουίσκι τέλος πάντων. Ευχαριστώ, δυστυχώς δεν μπορώ τώρα, έχω υπηρεσία. Ορίστε κύριε τις ταυτότητές. Μαρία, συνόδεψε τον κύριο. Που ξέρεις, μπορεί να γίνει και αστυνόμος. Καθίστε κύριε Καντρί, γιατί δεν κάθεστε, please. Να πηγαίνω κι εγώ. Α, όχι, θα πάρουμε πρώτα ένα ουισκάκι. Κάθριν, τι κάθεσαι. Φέρε το ουίσκι. Αμέσως, θεία. Και ξέρεις, πάγο, σόδα. Συνηθισμένα. Κάτσε Χαρίλα, κάτσε Ευτέρφη. Οι γονείς της απρόσεκτης από εδώ. Ο κύριος Καντρής, δικηγόρος. Χάρηκα πολύ. Θα με δω που φτάσαμε πια, τι θα κάνουμε. Θα χαρούμε. Και θα ήθελα να σας ζητήσω και συγγνώμη, αν ξέρω εγώ πάνω στα νεύρα μου. Καλέ, τέτοια τα λέμε τώρα. Πάνω, αυτά περάσανε. Άλλωστε, ανθρώπινα τα λάθη, το είπατε και μόνος σας. Καθίστε, καθίστε. Ο κύριος Καντρής. Πόσα παγάκι να σας βάλω. Όσα θέλετε, Δεσποινής. Όσα θέλω. Ευτέρπη. Θυμήσου να μου ξεσχωνίσεις τα μαύρα μου τα ρούχα. Λες. Ωραίο όπως σε βλέπω και με βλέπεις. Έρχεται, έρχεται. Ορίστε, παιδί. Στην παραδίδα. Και τι να σου πω. Ηθελέστε και παθέστε. Ωστε στρατηγέ μου, θαυματουργό το κανάτι, Θαυματουργό. Θαυματουργό ξεροφών. Θαυματουργό και αλάνθαστο. Αλάνθαστο, Αλάνθαστο. Κατάλαβες. Εμένα πρέπει να μου κάνεις έκπτωση. Εγώ κάνω μεγάλη κατανάλωση στο κανάτι. Μα τι έκπτωση να σου κάνω, κύριε. Τι είναι ο κάβουρας, τι είναι το ζουμί του. Πώς. Να ξέρεις είναι το ζουμί του. Άντε τώρα διάλεξε κανένα καλό. Και πού είσαι. Κοίταξε να είναι... ψιλόφρουδο. Ψιλόφρουδο. Μην κάνουμε και καμία ζημιά. Κατάλαβες. Πω, άντρες. Και τι, φοβάσαι. Κανονικά δηλαδή αυτοί πρέπει να φοβηθούν. Να ξέραν τι τους περιμένει. Πού είσαι, γκαρσόν, σε περικαλώ. Πού μπορεί κανείς να ξεσυδωθεί. Ορίστε, περάστε. Thanks. Thanks. Και εσύ βρε Ευτέρ. Εσύ είσαι Χαρίλε. Και άλλον πήγαινες βρε Ευτέρ. Δηλαδή τώρα που βρήκα πιπέρι θα ρίξουμε και στα λάχανα. Πρόοδους βλέπω Ευτέρ.
Άστα μωρέ Χαριλάκη, μου κόπηκε η κολλή. Πώς την οργή μου έπεσε. Ωραία, καλά έκανε και σου πέσει. Μόνο που καθυσέρασε καμιά 30 χρόνια. Πού είναι η Μαρία? Την πήρε η θεία της να πάρει για μπάνιο. Και δεν πήραν για τη μικρή. Για το λόγο της λέει. Κατάλαβες. Κατάλαβα, αλλά... Βρε, κάνε αυτό που σου λέω εγώ και μη σε νοιάζει. Βέβαια, αυτό το ψάρεμα που κάνουμε είναι λίγο δύσκολο, αλλά... με τέτοιο δόλωμα... όλο και κάποιος θα τσιμπήσει. Πήγαινε τώρα και κάνε όπως σου είπα. Άμα θα δεις το μαντίλι... Ναι, ξέρω. Ξεράδια. Excuse me, mister. Μπορώ να έχω τη φωτιά σας, please. Ευχαρίστως. Πού σας ξέρω. Πού σας Εμένα. ξέρω, ναι. Γιατρός δεν είστε. Όχι. Αλλά Φοιτητής. ακόμα φοιτητής. Μάλιστα. Thanks. Excuse me, mister. Μπορώ να έχω τη φωτιά σας, please. Ευχαρίστως κυρία μου. Μα πού σας ξέρω, πού σας Εμένα. ξέρω. Ναι, ναι. Παπαδόπουλος, δεν λέγεστε. Όχι, Βαρνάκη. Γιατρός, βέβαια. Όχι κυρία μου, δημόσιος υπάλληλος. Δημόσιος υπάλληλος. Μάλιστα. Thanks. Thanks, thanks. Το εργοστάσιο σας βγάζει και χειμωνιάτικα και καλοκαιρινά υφάσματα. Ναι, δηλαδή κυρίως κασμίρια. Άσχημα είναι τα κασμίρια. Πardon? Όχι, μιλάω γενικώς. Κύριε Κώστα, η ανεψιά μου. Η ανεψιά σας τι? Κι εγώ δεν ξέρω κολύμπι. Τρέξτε σας παρακαλώ, μην προλάβουν άλλοι. Ορίστε. Τρέξτε σας παρακαλώ, δεν ακούτε που εκπέμπει το SOS. Το SOS. Ναι, τρέξτε, please, please. Πού πάτε καλέ εσείς, πού τρέχετε? Μα δεν ακούτε ένα κορίτσι φωνάζει βοήθεια. Εσύ δεν είσαι ο δημόσιος υπάλληλος. Μάλιστα. Άστο να το σώσει κανένας άλλος να σωθεί στα σίγουρα. Τι πράγμα? Νάτι, σώθηκε. Αχ, δόξα σε ο Θεός. Σώθηκε αυτή. Σωθήκαμε κι εμείς. Άντε τώρα να βουτήξεις. Μέρι, πώς είσαι παιδί μου? Μα πώς πνίγηκε στο ανάσκελο έκανε? Μην ανησυχείτε, δεν είναι τίποτα. Ευτυχώς ο κύριος. Αφήστε το κορίτσι να του κάνουμε τεχνητές Όχι, όχι. αναπνοές. Ποιος εσύ κύριε, μην τα αφήνετε κύριε, μην τα αφήνετε, πιάστε το καλά. Ποιος εσύ κύριε που ανακατεύεσαι, πάμε κύριε, περάστε από εδώ, please, please. Ανοίξτε σας παρακαλώ, ανοίξτε. Βλέπετε, τη σώσαμε. Πηγαίνετε, μας κάνετε και τον αέρα. Πώς αισθάνεσαι τώρα, Δεσποινής, καλύτερα? Καλύτερα. Ξέρεις ότι ο κύριος σου έσωσε τη ζωή. Τον ευχαρίστησες τουλάχιστον. Μα ελάτε τώρα, χαρά στο πράγμα. Πώς, αν δεν είσαστε εσείς, δεν ξέρω τι θα γινόμαστε. Εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω, κύριε Κωστάκη. Μα τι λέτε τώρα? Άντε, δίσου γρήγορα τώρα. Άντε. Μα μπορεί. Πώς μπορεί και παραμπορεί. Όσο για τον κύριο Κωστάκη, να τον παρακαλούσαμε να έρθει μαζί μας στο σπίτι, να τον γνωρίσει και ο πατέρας σου και η μητέρα σου, να τον ευχαριστήσουν για τον ηρωισμό του και την αυτοθυσία του. Μα δεν έχει μάχη, ξεμάς, σηκωθείτε. Πάμε. Μπρος, πάμε.
Μισό λεπτό να παρκάρω λίγο πιο πίσω το αυτοκίνητό μου και έφτασα. Πόρτα. Άκουσε. Η Καλλιόπη με τη Μαρία θα είναι. Ποιος? Εμείς. Μια στιγμή και ερχόμαστε. Τι κάνεις, Χαρίλα? Ο άνθρωπος έρχεται μόνος του, οικειοτελώς. Με συγχωρείτε, κύριε. Χτυπήσατε μήπως? Βραχήκατε όμως. Δεν πειράζει. Περάστε, κύριε Κώστα. Περάστε. Περάστε, please, please. Μα τι έγινε? Τι να σου πω. Από ό,τι καταλαβαίνω, αυτό το κανάτι πήγε εντελώς χαμένο. Τώρα πια θα ησύχασε, στρατηγέ μου. Δόξα σε Θεός, ξενοφών. Δόξα σε Θεός. Μια ακόμα σου μένει. Έχουμε καιρό για αυτήν. Έχουμε καιρό. Άμα θα έρθει η ώρα της, θα πάω να βρω ένα ωραίο κανάτι και όποιον πάρω χάρο. Αλλά είπαμε, έχουμε καιρό. Μικρή είναι ακόμα. Και πως είμαι μικρή, δηλαδή τι πάει να πει? Πρέπει να περιμένουμε να γεράσω πρώτα. Πρέπει την κρέμοτσακής από εδώ κάμε να μην σου αρπάξω την κοτσίδα. Και στην ξεριζώσω και στην τόσο και τη φας. Καλά ένα κανάτι, λυπόσαστε. Έβγαινε, θα σου στράψω καμία και θα... Προς! Μάρς! Τι πάθατε, καλέ, τι τρέχει, τι συμβαίνει? Να την παντρολογήσουμε θέλει. Μέγας είσαι, κύριε. Σειράκι είναι, λέει. Την αρπάσεις από το πόδι να την κρεμάσεις ανάποδα. Το πέταξα. Τι πέταξε? Το κανάτι. Τι έκανες, Παναθεμά? Τι έκανες? Μήπως χτυπήσατε, κύριε? Όχι, όχι, ευτυχώς δεν ήταν τίποτα. Σας ζητούμε 1000 φορές συγγνώμη. Δεν βαριέστε, αφού δεν μας ήρθε κατά κέφανα πάλι καλά. Καλλιόπη, εσύ είσαι. Θόδωρε, μη μου πεις. Εσύ είσαι, μωρέ, Θόδωρε. Άλλο τούτο πάλι. Αυτή η κανατιά ήταν πιο γερή από την πρώτη. Πόσα χρόνια, Καλλιόπη? Ας τα χρόνια τώρα, τι τα θες τα χρόνια, για χρόνια θα μιλάμε. Μα πώς, εσύ δεν ήσουν παντρεμένη στην Αμερική? Χείρεψα και γύρισα. Α, χείρεψε. Ο νεαρός? Γιος μου. Α, γιος σου, να σου ζήσει. Έχω κι άλλους δύο, μεγαλύτερους. Αυτό είναι το Στερνοπούλι μου. Πώς το λένε, Χρυσό μου? Λεωνίδα. Λονίδα. Να ζήσεις, Λονίδα μου, να σε χαίρεται η μανούλα σου. Δεν έχει μανούλα ο Λεωνίδας, ούτε και γνώρισε μανούλα. 3 μηνών ήταν να τη χάσαμε. Πώς τε χείρεψες κι εσύ, Μια ζωή ολόκληρη, Καλλιόπη. Ναι. Ζωή ολόκληρη. Θυμάσαι τότε τα παλιά, όταν σου έκανα καντάδες και με κυνήγαγε ο αδερφός σου? Άσε, να τον. Χαρίλε! Ο Θόδωρος. Ποιος Θόδωρος? Ο Θόδωρος ο Ντούναλης. Ρε Θόδωρε, εσύ είσαι. Πού να σε γνωρίσω τώρα, παιδάκι, με που κατάντησες. Έλα, παν. Έλα. Πάμε να πάρουμε και κανένα καφεδάκι. Βρε το Θόδωρο. Βουνό με βουνό δεν σμίγει που λένε. Please, please. Θα στο στρίψω το λαρίνι. Έλα, μην κλαις τώρα. Έρχονται ξένοι άνθρωποι. Μα ποιος είναι? Ένας παιδικός μου φίλος, δεν τον ξέρεις. Πέρασε Θόδωρο. Ο Θόδωρος, Χαρίλα. Θόδωρε. Τι γυρίσαι, ψυχή. Καιρούς και ζαμάνια. Πάει στο Χαρίλε, γεράσαμε. Τώρα το κατάλαβες. Ευτέρπη, θα σου στήσω εδώ ένα παλιό μου φίλο. Κύριος Ντούναγιτς, η γυναίκα μου. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Ο νεαρός. Γιος μου. Αχα. Εκεί σημάδεψε φαίνεται η κόρη μας. Τι πράγμα? Τίποτα, θα σου εξηγήσω. Πέρασε, κάτσε εδώ. Κάτσε Θόδωρε, κάτσε. Ρε το Θόδωρο. Μου λες Θόδωρε, έτσι και περνούσες με το γιο σου κάτω από το μπαλκόνι με τα 3-4 χρόνια, τα πράγματα θα ήταν πολύ επικίνδυνα. Γιατί?
Γιατί εμείς εδώ. Και εκεί. Πάρετε νερό και πηγαίνετε να βάλετε καμιά πλακά. Αντί και εσύ, παιδί μου. Άντε, Λεωνίδα, πήγαινε μαζί με το κοριτσάκι που έχουμε εμείς να μιλήσουμε. Λοιπόν, όποιος μπαίνει εδώ ύστερα από κανένα Θόδωρε, δεν την έχει καλά. Δηλαδή. Κοίτα τους. Για φωτογραφία δεν είναι. Άλλη μία παρακαλώ. Χαμογελάστε παρακαλώ. Το κανάτι, παιδί μου, το κανάτι. Αλάνθασα το κανάτι. Μέχρι και την Καλλιόπη βόλεψε. Την Πάπας. Άτσε που τον πυριστήκαν στη γειτονιά και χαλάει ο κόσμος. Κορίτσια, παντρεμένος. Δεν κάνει.